Είστε παχύδερμα. Να σας ταχώνουνε. Κομμάρια. Έλεος. Κάποτε τα βλέπαμε και γελάγαμε, περήφανοι, γιατί εδώ Είναι Βουλή των Ελλήνων. πώς όμως άραγε απέχουμε πια από την Κορέα? Είστε παχύδερμα. Να απαλληφθεί αυτό από τα πρακτικά. Είσαι ψεύτης. Είσαι ψεύτης. Ήρεμα. Ούτε η κυβέρνηση Τσολάκογλου δεν έχει υπογράψει τέτοιου είδους κείμενα. Να απαλληφθεί η φράση από τα πρακτικά. Πρέπει να έχετε από πίσω κάποιους χορηγούς να σας ταχώνουνε. Τι να διαγράψει πρώτα το Προεδρείο από τις εκφράσεις οι οποίες έλθεν κακήθεν εξφενδονίζονται στην αίθουσα, μπορείτε να μου πείτε? Έλεος. Βλέποντας τον κίνδυνο να εκλείψει πια τον μπλάνκο και να πάθουν νευρική κρίση οι πρακτικογράφοι, αν όχι και όλοι οι Έλληνες μαζί τους, ο πρόεδρος της Επιτροπής Δεοντολογίας κάλεσε χθες τους γραμματείς των κοινοβουλευτικών ομάδων για να βάλει μια τάξη. Στο εξής, συμφώνησε η Επιτροπή και ανέλαβαν οι γραμματείς να το μεταφέρουν, ανάρμοστες εκφράσεις θα διαγράφονται από τα πρακτικά. Οι βουλευτές θα καλούνται προς συμμόρφωση και αν υπερβαίνουν κάθε όριο, ίσως να ενεργοποιηθεί το ίστατο μέτρο της αποβολής. Να μην γράφετε τίποτα από αυτά τα οποία ακούγονται ως κραυγές. Υπήρξε όμως και κάτι ακόμα που απασχόλησε την Επιτροπή, καθώς έχει πάψει να απασχολεί πολλούς από τους 300. Μπερδευτήκατε? Ας το πούμε αλλιώς. Βλέπετε αυτό το ενσταντανέ με τους κυρίους να ανταλλάσσουν φιλοφρονήσεις για τις γραβάτες τους? Σε λίγο, τέτοιες σκηνές θα εκλείψουν από το κοινοβούλιο, φοβάται ο κύριος Μαρκογιαννάκης. Όταν καλείσαι ως ένορκος ένα δικαστήριο και εμφανίζεσαι ως λέτσος, ο δικαστής σε στέλνει στο σπίτι σου να αλλάξεις. Στη Βουλή δεν θα έπρεπε οι βουλευτές να έχουν τον ίδιο σεβασμό όπως ενώπιον της δικαιοσύνης? Όταν πηγαίνεις στο γάμο ενός φίλου σου, φοράς τα καλά σου, δεν τα φοράς? Δεν μπορεί να μπαίνουν βουλευτές στην ολομέλεια του σώματος με ξεχυλωμένα μπλουζάκια. Είναι θέμα σεβασμού προς το κοινοβούλιο. Σακάκι τύπου αμπέχονο, άλματα επί εδράνων με την ανάλογη περιβολή, τζιν και μακομπλουζάκια, γυλαίκα εκστρατείες, σπανιόλικες εμφανίσεις, άλλες με ροκ και νεανική διάθεση και άλλες κατάλληλες για πιο νυχτερινές ώρες δεν αρμόζουν στη Βουλή, λέει η Επιτροπή της. Ιδού τι απαγορεύει το dress code. Όχι λοιπόν στα σκισμένα τζιν, όχι στα κοντομάνικα μπλουζάκια, όχι στα εμφανή τατουάζ, όχι στις εμφανίσεις με φόρμες και όχι στα προκλητικά ρούχα όπως μίνι ή έξωμες εμφανίσεις. Τελευταία δυστυχώς χρησιμοποιούνται εκφράσεις μέσα στο κοινοβούλιο οι οποίες πυροδοτούν την οξύτητα. Δεν μου αρέσει και σε όποιον αρέσει να μου πει ότι του αρέσει. Μέσα στο κοινοβούλιο να έχετε βουλευτής με το κοντομάνικο και το τατουάζ στο μπράτσο. Υπάρχει βέβαια και γνωστή παροιμία που λέει πως τα ράσα δεν είναι αυτά που κάνουν τον παπά. Βοήθειά μας. Βοήθειά μας πράγματι.